κοσμήματα, η οποία λέγεται Selene Chast. Αρχικά το δεματάκι έχει μέσα αυτήν εδώ την καρτούλα, στην οποία έχει αυτό το πανάκι, το οποίο μπορείς να καθαρίσεις όλους τα κοσμήματα. Και πάμε να δούμε τι κοσμήματα μου έστειλαν. Το κουτάκι είναι αυτό εδώ, δείτε το τι όμορφο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει μέσα. Πρώτο είναι ένα κολληδάκι, το οποίο έχει φραουλίτσες. Γενικότερα όλα όσα διάλεξα από τη Selene Chast είναι λίγο πιο πολύχρωμα και φανταχτερά από τα κοσμήματα που συνήθως παίρνω. Είναι πολύ καλοκαιρινό και μπορώ να το φανταστώ να το φοράω πάνω από το μαγιό ή με κάποιο έτσι καλοκαιρινό outfit. Το δεύτερο είναι αυτό εδώ με την πεταλουδίτσα. Αυτές οι αποχρώσεις του μπλε μου θυμίζουν πάρα πολύ ελληνικό νησί, οπότε μπορώ να φανταστώ σίγουρα να το φοράω με κάποιο καλοκαιρινό outfit ή μαγιό. Μετά έχω αυτό εδώ το σετ από δαχτυλιδάκια, θα τα φορέσω τώρα για να τα δούμε ένα-ένα. Όλα είναι έτσι με λουλουδάκια, είναι έτσι διακριτικά, οπότε μπορείτε να τα φορέσετε και για πιο καλά και για πιο καθημερινά. Το τελευταίο που μου έστειλαν είναι αυτό εδώ το κολλιέ. Δείτε τι όμορφο που φαίνεται, ακόμα και πιο μακριά μπορείς να το παρατηρήσεις. Είχε πάρα πολλά σχεδιάκια στην ιστοσελίδα τους, είχε με διάφορα φρουτάκια και χρώματα, οπότε να πάτε να τσεκάρετε. Και σας έχω και εκδοτικό κωδικό που θα το γράψω στα comments. Πείτε μου αν σας άρεσαν και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.